Αλλαγή κατηγορίας λοιπόν, επαναλαμβάνω αλλαγή κατηγορίας. Κατηγορία ΑΤΑΠ 1. Κόντρα στη Βίκ λοιπόν, Νικόλας Γασπαράτος. Δεν θα έχει να κοντραριστεί γιατί από ό,τι θυμάμαι το ούνο του Βούρου είχαμε πρόβλημα με το κυβότιο. Νικόλας Γασπαράτος λοιπόν. Χρόνος λοιπόν του Γασπαράτου 17-23. 17-23. Επαναλαμβάνω το νούμερο 16 είναι ο Βαγγέλης ο Τζανετής με ένα Peugeot 106 με νήτρα. Motor France, Powertronic, Piezza. Ιδιαίτερα ζωηρός ο Βαγγέλης και εννοείται το Peugeot του. Και το νούμερο 6 ο Καραφολούτης ο Δημήτρης λοιπόν με το Toyota Starlet. Για να δούμε αυτή την κόντρα. Είναι και τα δύο πολύ γρήγορα. Για να δούμε αυτή την κόντρα. Είναι καθαρά θέμα οδήγησης, καθαρά θέμα συγκέντρωσης. Όποιος κερδίσει διώχνει τον άλλον. Είναι εισάξια τα αυτοκίνητα, για να δούμε. Εδώ κοίτα, άκυρη εκκίνηση. Πρέπει να τερματίσει. Άκυρη εκκίνηση του Καραφουλίδη. Δυστυχώς. Αλλά κάτι συνέβη και στο 106. Τερμάτισε. Ναι, για να κερδίσει πρέπει να τερματίσει. Σωστά ενημερώνομαι. Τερμάτισε. Τερμάτισε. Μπράβο. Τερμάτισε, ναι. Μάλιστα. Σε περνάω και σπασμένος. Πάμε λοιπόν να δούμε το επόμενο. Νούμερο 15. Δημήτρης Τσίκης. Του είπασε λάστιχο. Λάστιχο ήτανε. Μάλιστα. Λοιπόν, παιδιά, είναι πολύ δυνατές κόντρες αυτές. Είναι αυτοκίνητα δικίνητα, συνήθως μπροστοκίνητα. Επιτρέπονται τα τούρμπο, τα νήτρα, ό,τι κάνει σκέφη εδώ. Λοιπόν,